Ονομάζομαι Emma Caldwell, 33 ετών. Στο χριστουγεννιάτικο δείπνο με όλη την οικογένεια, η μητέρα μου σηκώθηκε όρθια, χτύπησε ένα πλαστό τεστ DNA μπροστά στο σύζυγό μου και δήλωσε: «Αυτή η σκύλα σου λέει ψέματα από την πρώτη μέρα». Προσποιήθηκε την υπογονιμότητά της για να σε παγιδεύσει σε έναν άτεκνο γάμο και να κλέψει την περιουσία που ανήκει στην πραγματική της αδελφή. Η αδελφή μου χαμογέλασε σαν νικήτρια. Ο πατέρας μου έπινε σιωπηλά. 22 συγγενείς με κοίταζαν με αηδία. Πίστευαν ότι με εξέθεταν, αλλά η 83χρονη γιαγιά μου κινηματογραφούσε αθόρυβα αυτή την τοξική οικογένεια επί 33 χρόνια. Όταν έπαιξε την κασέτα του 1992 στην τηλεόραση της τραπεζαρίας, όλα όσα είχε χτίσει η μητέρα μου κατέρευσαν μέσα σε δευτερόλεπτα. Πριν εμβαθύνουμε στο τι συνέβη εκείνο το βράδυ των Χριστουγέννων, αν σας αρέσουν οι ιστορίες για τα τοξικά οικογενειακά μυστικά, την προδοσία και τη δικαιοσύνη που επιτέλους απονέμεται, παρακαλώ αφιερώστε ένα δευτερόλεπτο για να πατήσετε το κουμπί like και να εγγραφείτε. Βοηθάει πραγματικά αυτές οι ιστορίες να φτάσουν σε περισσότερους ανθρώπους. Και αν αυτή η ιστορία έχει ήδη χτυπήσει κοντά στο σπίτι σας, γράψτε την τοποθεσία σας και την τρέχουσα ώρα στα σχόλια παρακάτω. Θα ήθελα πολύ να μάθω από πού στον κόσμο ακούτε αυτή τη στιγμή. Τώρα σπάμε μια εβδομάδα πίσω για να καταλάβετε γιατί εκείνη η στιγμή είχε σημασία. Γιατί με λύγησε πριν με σώσει, 18 Δεκεμβρίου 2025. Ξύπνησα στη σοφίτα μας στο Pearl District του Portland. Ο Μπεν είχε ήδη φύγει για το σχολείο. Διδάσκει ιστορία AP στο Λύκειο Lincoln και πάντα φεύγει από την πόρτα στις 7 και 15 προμεσημβρίας. Έφτιαξα καφέ στην κουζίνα, ελέγχοντας το τηλέφωνό μου. Ηλεκτρονικό ταχυδρομείο του στούντιο. Ένας πελάτης ήθελε αναθεωρήσεις σε ένα έργο branding. Κανονικό πρωινό. Μόνο που το ημερολόγιο μου έδειχνε την ημερομηνία που φοβόμουν εδώ και εβδομάδες. Χριστούγεννα στις μαμάς. 25 Δεκεμβρίου. Χρησιμοποίησα την κούπα του πατέρα μου χωρίς να το σκεφτώ. Η κούπα της 50ης επετείου του Sullivan Auto Group. Μου την είχε δώσει πριν από χρόνια. Δεν ξέρω γιατί τη χρησιμοποιούσα συνέχεια. Ίσως προσπαθούσα ακόμα να αποδείξω ότι ανήκα εκεί. Ο Μπεν μου έστειλε μήνυμα γύρω στις 8. Μην ξεχνάς ότι η μαμά σου τηλεφώνησε πάλι. Πραγματικά θέλει να πάμε νωρίς εκεί. Σι αγαπάει. Της απάντησα: ξέρω ότι θα επιβιώσω. Είναι μια μέρα. Αλλά ο τηλεφωνητής της μητέρας μου από την προηγούμενη μέρα εξακολουθούσε να βρίσκεται στο τηλέφωνό μου, αναπάντητος. Το έπαιξα ξανά, προσπαθώντας να αποκωδικοποιήσω τον τόνο. Έμα, γλυκιά μου, σε παρακαλώ πάρε με πίσω. Αυτά τα Χριστούγεννα είναι σημαντικά. Έχουμε να συζητήσουμε οικογενειακά θέματα. Η λέξη γλυκιά μου φάνηκε λάθος να ακούγεται από εκείνη. Ποτέ δεν με αποκαλούσε έτσι. Θέλω να καταλάβεις κάτι για την οικογένειά μου. Η μητέρα μου, η Πατρίσια Σάλιβαν, αγαπούσε πάντα την αδελφή μου, τη Βανέσα, περισσότερο από μένα. Το ήξερα αυτό σε όλη μου τη ζωή. Δεν ήταν διακριτικό. Η Βανέσα πήρε το αυτοκίνητο στα 16 της, μου είπαν ότι μπορούσα να δανειστώ το αυτοκίνητο της μαμάς μερικές φορές. Η Βανέσα πλήρωνε το κολέγιο της. Εγώ πήρα δάνεια. Όταν η Βανέσα πήρε διαζύγιο το 2022, η μαμά ήταν εκεί κάθε μέρα. Όταν παντρεύτηκα τον Μπεν το 2018, η πρόποση της μαμάς στο γάμο μας κράτησε ακριβώς 12 δευτερόλεπτα. Ευχόμαστε στην Έμα και τον Μπεν καλή τύχη στο γάμο τους, έλεγα στον εαυτό μου ότι ήταν γενετής. Η Βανέσα ήταν μεγαλύτερη, ή τουλάχιστον έτσι νόμιζα. Γεννήθηκε το Μάρτιο του 1992. Εγώ γεννήθηκα τον Απρίλιο του 1992, σύμφωνα με το πιστοποιητικό γέννησής μου, με ένα μήνα διαφορά, αρκετά κοντά ώστε να είμαστε σχεδόν δίδυμοι. Οι άνθρωποι έλεγαν όταν έβλεπα τις φωτογραφίες μας, ότι μοιάζαμε σχεδόν πανομοιότυπες όταν ήμασταν παιδιά, αλλά η μαμά πάντα τους διόρθωνε. Η Βανέσα είναι η μεγαλύτερη, η Έμα ήρθε αργότερα. Η ευνοιοκρατία πονούσε, αλλά είχα μάθει να ζω με αυτήν. Μετακόμισα στο Portland, ξεκίνησα το στούντιο γραφικών μου, παντρεύτηκα έναν άντρα που πραγματικά με αγαπούσε. Νόμιζα ότι είχα ξεφύγει. Τότε ο παππούς Walter πέθανε τον Σεπτέμβριο του 2023. Στην κηδεία, η μαμά έκλαιγε πιο δυνατά. Ο μπαμπάς εκφώνησε τον επικίδιο. Η Βανέσα κρατούσε το χέρι του 8χρονου γιου της Κονόρ. Στεκόμουν στο βάθος με τον Μπεν, νιώθοντας σαν καλεσμένη στο πένθος κάποιου άλλου. Στη συνέχεια, ο δικηγόρος της περιουσίας, ο Μπέρναρντ Κόουλμαν, διάβασε τη διαθήκη στο σπίτι των γονιών μου. Μια πολιτεία, $2,6 εκατομμύρια σε ρευστά διαθέσιμα, συμμετοχές της Sullivan Auto Group. Η διανομή ήταν απλή, μοιρασμένη εξίσου στα νόμιμα εγγόνια του Χένρι Σάλιβαν. Αυτό σήμαινε εμένα, τη Βανέσα και το καταπίστευμα του Κόνορ. Θυμάμαι ακριβώς τη στιγμή που ο Μπερνάρντ είπε: ισότιμη διανομή. Το σαγόνι της μητέρας μου συσπάστηκε, μόνο ένας μυϊκός σπασμός. Ελάχιστα ορατός. Αλλά εγώ το είδα, τράβηξε τον Μπερνάρντ στην άκρη μετά την ανάγνωση. Δεν μπορούσα να ακούσω τι είπαν, αλλά όταν εκείνος κούνησε το κεφάλι του, τα χείλη της πιέστηκαν σε μια λεπτή γραμμή που ήξερα πολύ καλά. Η ακίνητη περιουσία θα χρειαζόταν 16 με 18 μήνες για να κλείσει.
Δεν το σκέφτηκα πολύ τότε, θα έπρεπε, αυτό που δεν σας έχω πει ακόμα, αυτό που έκανε τα πάντα χειρότερα, ήταν η υπογονιμότητα. Το 2019, διαγνώστηκα με PCOS. Για 3 χρόνια, ο Μπεν και εγώ δοκιμάσαμε τα πάντα, φάρμακα, θεραπείες, διαδικασίες. Ξοδέψαμε $43.600, κρατούσα κάθε απόδειξη σε έναν φάκελο, αν και δεν είμαι σίγουρη γιατί. Ίσως για να αποδείξω στον εαυτό μου ότι ήταν αληθινό, ότι είχα προσπαθήσει αρκετά σκληρά. Η τελευταία θεραπεία απέτυχε τον Νοέμβριο του 2025. Έκλαιγα για 2 συνεχόμενες ημέρες. Ο Μπεν με αγκάλιασε και είπε ότι θα μπορούσαμε να υιοθετήσουμε. Η ευγένεια στη φωνή του έκανε τον πόνο να μεγαλώνει. Η μητέρα μου δεν ρώτησε ποτέ γι' αυτό. Ούτε μια φορά. Η Βανέσα έστειλε ένα μήνυμα συμπαράστασης μετά την πρώτη αποτυχημένη θεραπεία και μετά δεν το ανέφερε ποτέ ξανά. Κράτησα όλα τα αρνητικά τεστ εγκυμοσύνης σε ένα κουτί παπουτσιών κάτω από το κρεβάτι μας, 73 τεστ, δεν μπορούσα να τα πετάξω. Τα ένιωθα σαν απόδειξη για κάτι, αν και δεν ήξερα τι. Τελευταία ημέρα των ευχαριστειών, 2024. Η μητέρα μου είπε κάτι που δεν έχω ξεχάσει ποτέ. Ήμασταν στο σπίτι της στο Μπίβαρταν. Ο γιος της Βανέσα, ο Κονόρ, έπαιζε στην αυλή. Η μαμά τον παρακολουθούσε από το παράθυρο και χαμογελούσε. Λοιπόν, είπε, χωρίς να με κοιτάξει. Τουλάχιστον η Βανέσα μας έδωσε τον Κονόρ. Κάποια κληρονομιά είναι καλύτερη από καμία, βγήκα έξω. Ο Μπεν με ακολούθησε μέχρι το αυτοκίνητο. Δεν προσπάθησε να την υπερασπιστεί. Ήξερε καλύτερα. Η σχέση μου με τη Βανέσα ήταν πάντα ψυχρή. Στέλναμε μηνύματα ίσως 2 φορές το μήνα. Είχα δει τον Κονόρ, τον ανιψιό μου, ίσως 3 φορές τα 8 του χρόνια. Η Βανέσα ζούσε 12 μίλια μακριά στο Μπίβερτον, κοντά στη μαμά και τον μπαμπά. Εγώ ήμουν στο Πόρτλαντ. Η απόσταση φαινόταν πολύ μεγαλύτερη από 12 μίλια. Στις 20 Δεκεμβρίου έστειλα μήνυμα στη Βανέσα. Τα λέμε τα Χριστούγεννα. Να φέρω κάτι. Μου απάντησε 4 ώρες αργότερα, η μαμά τα έχει όλα καλυμμένα. 3 λέξεις. Αυτή ήταν η σχέση μας, μετά ήρθε η 23η ημέρα του Δεκεμβρίου. Το τηλεφώνημα. 8:47 προμεσημβρίας μετά μεσημβρίας. Ο αριθμός της μαμάς στην οθόνη μου. Παραλίγο να μην απαντήσω. Αίμα. Η φωνή της ήταν φωτεινή. Ζεστή. Πολύ ζεστή. Χαίρομαι τόσο πολύ που σε πρόλαβα. Ξέρω ότι δεν έχουμε πάντα ταυτιστεί, αλλά η οικογένεια είναι η οικογένεια. Το ξέρεις. Αυτά τα Χριστούγεννα είναι σημαντικά. Σαν ένα σημείο καμπής, κράτησα το τηλέφωνο μακριά από το αυτί μου, κοιτάζοντάς το. Μπορείτε να έρθετε με τον Μπεν λίγο νωρίτερα, συνέχισε. Ίσως τις 5 αντί για τις 6. Θα ήθελα να περάσω λίγο χρόνο μαζί σας πριν έρθουν όλοι οι άλλοι. Φυσικά, μαμά. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Και η Αίμα. Φόρεσε κάτι ωραίο. Όχι αυτά τα καθημερινά ρούχα που φοράς πάντα. Αυτό είναι ένα ξεχωριστό δείπνο. Εντάξει. Καλό κορίτσι. Καλό κορίτσι. Δεν με είχε αποκαλέσει ποτέ ξανά έτσι, ούτε μία φορά στα 33 χρόνια. Όταν το είπα στον Μπεν, γέλασε. Ίσως οριμάζει με την ηλικία. Αλλά άκουσα κάτι άλλο στο βάθος πριν κλείσει το τηλέφωνο η μαμά. Τη φωνή της, ελαφρώς υπόκοφη, να μιλάει σε κάποιον στο δωμάτιο. Θα είναι εκεί. Όλα είναι έτοιμα. Σε ποιο μιλούσε, η μέρα των Χριστουγέννων. 25 Δεκεμβρίου 2025. Ο Μπεν οδηγούσε. Τα 12 μίλια από το Πόρτλαντ στο Μπίβερτον πήραν 20 λεπτά. Κοιτούσα από το παράθυρο τα στολισμένα σπίτια, με το στομάχι μου σφιγμένο. Είχα φορέσει το ναυτικό φόρεμα που μου είχε αγοράσει η μαμά πριν από 3 χρόνια. Ήταν πολύ στενό τώρα, αλλά το φορούσα έτσι κι αλλιώς, εξακολουθώντας να προσπαθώ, εξακολουθώντας να ελπίζω ότι ίσως αυτή η χρονιά θα ήταν διαφορετική. 2 ώρες, είπε ο Μπεν, σφίγγοντας το χέρι μου. Μετά φεύγουμε. Το υπόσχομαι. Αν χειροτερέψει η κατάσταση, τράβηξε το αυτί σου και θα προσποιηθώ ένα επίγον περιστατικό στη δουλειά. Είσαι ο καλύτερος. Το ξέρω, μπήκαμε στο δρόμο στις 5 και 2 μετά μεσημβρίαν. Το σπίτι ήταν ένα παρθένα πικιακό στο Beaverton Hills, $850,000 όταν το αγόρασαν το 2015, αλλά αυτό που με σταμάτησε ήταν ο αριθμός των αυτοκινήτων. Το SUV της Βανέσα, το φορτηγό του θείου James, το σεντάν της θείας Claire. Περισσότερα, πολύ περισσότερα από το συνηθισμένο. Πόσους ανθρώπους κάλεσε? Ψιθύρισα. Ο Μπεν μέτρησε σιωπηλά. Πολύ, η πόρτα άνοιξε πριν προλάβουμε να χτυπήσουμε. Η μαμά στεκόταν εκεί. Τέλειο χαμόγελο, τέλεια μαλλιά. Με αγκάλιασε, άκαμπτα, επιτελεστικά. Και είπε, ήρθες.
Ωραία. Μέσα μέτρησα πρόσωπα. 22 άτομα. Το τραπέζι της τραπεζαρίας είχε φτάσει στο μέγιστο μήκος του, στρωμένο με τις καλύτερες πορσελάνες της μαμάς. Δεν ήταν οικογενειακό δείπνο. Ήταν μια παράσταση. Η Βανέσα ήταν στην κουζίνα με τον Κονόρ. Κοίταξε όταν μπήκα και μετά κοίταξε αλλού. Κανένας χαιρετισμός. Ο μπαμπάς έσφιξε το χέρι του Μπεν, ρώτησε για το σχολείο. Κανονική κουβεντούλα. Αλλά τα μάτια του ήταν κάπου αλλού, και τότε είδα τη γιαγιά Ντόροθι. Καθόταν στη γωνιακή καρέκλα στην κεφαλή του τραπεζιού, στην παλιά θέση του παππού Γουόλτερ. Η βιντεοκάμερά της ήταν στην αγκαλιά της. Εκείνη η αρχαία Sony Handycam που χρησιμοποιούσε από τη δεκαετία του 90, όλοι στην οικογένεια γνώριζαν για τις βιντεοσκοπήσεις της γιαγιάς. Ήταν το φόρτε της. Γιορτές, γενέθλια, τυχαία δείπνα της Τρίτης. Κατέγραφε τα πάντα. Έπεσα στο μάτι της. Μου έκανε ένα μικρό νεύμα. Κάτι σε αυτό έμοιαζε σκόπιμο. Οι κάρτες με τα τραπέζια σημείωναν κάθε θέση. Ο Μπεν και εγώ καθόμασταν στην άκρη, κοντά στην πόρτα της κουζίνας. Η Βανέσα καθόταν δίπλα στη μαμά. Ο Κόνορ δίπλα στη Βανέσα. Η Ντόροθι στην κεφαλή. Η διάταξη φαινόταν τακτική. Στις 6 και 18 μετά μεσημβρίαν, η μαμά χτύπησε το ποτήρι με το κρασί της, 3 έντονοι χτύποι. Όλοι κάθισαν. Μου χαμογέλασε. Το χαμόγελο δεν έφτασε στα μάτια της. Πριν φάμε, ανακοίνωσε, έχω κάτι σημαντικό να μοιραστώ. Σηκώθηκε, πήγε στο μπουφέ και έβγαλε έναν φάκελο. Είδα το λογότυπο. Gin Trust Labs. Η καρδιά μου σταμάτησε. Η οικογένεια χτίζεται πάνω στην εμπιστοσύνη, είπε η μαμά και η φωνή της διαπέρασε το σιωπηλό δωμάτιο. Και την αλήθεια. Εδώ και μήνες είχα υποψία για την αίμα, οπότε έκανα αυτό που θα έκανε κάθε μητέρα. Αναζήτησα απαντήσεις, άνοιξε τον φάκελο, έσπρωξε ένα χαρτί στο τραπέζι, όχι σε μένα, αλλά στον Μπεν. Αυτό είναι ένα τεστ DNA, είπε. Αποδεικνύει ότι η αίμα δεν έχει βιολογική συγγένεια μαζί μου. Με αυτή την οικογένεια, το δωμάτιο σιώπησε. 22 ζευγάρια μάτια στράφηκαν προς το μέρος μου. Είχα τις αμφιβολίες μου όταν γεννήθηκε, συνέχισε η μαμά. Ο Χένρι και εγώ προσπαθούσαμε για χρόνια πριν έρθουν τα κορίτσια. Όταν ήρθε η Βανέσα, το ένιωσα σωστό. Όταν ήρθε η αίμα ένα μήνα αργότερα, έκανε μια παύση, αφήνοντας το να περάσει από μέσα της. Κάτι δεν μου φάνηκε καλά. Τώρα έχω αποδείξεις, ο Μπεν σήκωσε το χαρτί. Το χέρι του έτρεμε. Είδα το τμήμα που είχε επισημανθεί. 99-2 η πιθανότητα το υποκείμενο δεν είναι βιολογικό παιδί της Πατρίσια Σάλιβαν. Αυτό δεν είναι δυνατόν, ψιθύρισα. Το χαμόγελο της μαμάς έγινε έντονο. Η άρνηση δεν θα αλλάξει την επιστήμη, αίμα, αλλά δεν είχε τελειώσει. Στάθηκε πιο ίσια, με τη φωνή της να υψώνεται. Αυτή η σκύλα σου λέει ψέματα από την πρώτη μέρα, Μπεν. Προσποιήθηκε την υπογονιμότητά της για να σε παγιδεύσει σε έναν άτεκνο γάμο και να κλέψει την περιουσία που ανήκει στην πραγματική της αδελφή. Η λέξη σκύλα με χτύπησε σαν χαστούκι. Μπροστά σε 22 ανθρώπους, μπροστά στον άντρα μου, στην οικογένειά μου. Σε χειραγωγούσε, συνέχισε η μαμά. Όλες αυτές οι θεραπείες γονιμότητας. Είναι βολική, έτσι δεν είναι. Δεν μπορείς να κάνεις παιδιά. Οπότε κερδίζει τη συμπάθεια. Σε κάνει να πληρώνεις για ακριβές διαδικασίες. Για να παραμείνει σε έναν γάμο χωρίς να προσφέρει αυτό που υποσχέθηκε, η Βανέσα έγνεφε. Πραγματικά έγνεφε. Ο μπαμπάς έβαλε κι άλλο κρασί. Δεν με κοίταξε. Η θεία Κλέρ έβγαλε άχνα. Ο θείος Τζέιμς άρχισε να σηκώνεται, αλλά η μαμά σήκωσε το χέρι της. Αφήστε με να τελειώσω, είπε. Και τώρα, με την περιουσία του μπαμπά να κλείνει το Φεβρουάριο, θα κληρονομήσει $800,000. Χρήματα που προορίζονταν για πραγματικού Σάλιβαν. Για τη Βανέσα. Για τον Κονόρ. Δεν θα το επιτρέψω. Ο Κονόρ, 8 ετών, έδειχνε μπερδεμένος. Τι συμβαίνει, ρώτησε τη μητέρα του. Η Βανέσα ψιθύρισε. Πράγματα ενηλίκων. Η θεία Έμα έχει πει ψέματα, η αδελφή μου την πίστεψε. Όλοι την πίστεψαν, ο Μπεν σηκώθηκε όρθιος. Αυτό είναι τρελό. Έμα, φεύγουμε, η μαμά έσπρωξε έναν άλλο φάκελο προς το μέρος του. Αυτός είναι για σένα, Μπεν. Σχετικά με τις θεραπείες γονιμότητας που σε βάζει να πληρώσεις. Ίσως να θέλεις να το διαβάσεις, τον άρπαξα πριν προλάβει να τον αγγίξει ο Μπεν. Τον άνοιξα με τρεμάμενα χέρια. Μέσα ήταν ένα έγγραφο, ιατρικό επιστολόχαρτο, με επίσημη εμφάνιση, που ισχυριζόταν ότι δεν είχα ποτέ PCOS, ότι είχα πει ψέματα για το όλο θέμα για να παγιδεύσω τον Μπεν σε ένα συμπαθητικό γάμο, ενώ επιδίωκα την οικογενειακή κληρονομιά, η όρασή μου θόλωσε. Έβγαλα το τηλέφωνό μου, με τα χέρια μου να τρέμουν, και άνοιξα τον πραγματικό ιατρικό μου φάκελο. Τους έδειξα στον Μπεν. Αυτό είναι αληθινό.
Αυτό είναι ψεύτικο. Δεν καταλαβαίνω ότι ο καθένας μπορεί να πλαστογραφήσει έγγραφα, αίμα, διέκοψε η μαμά. Το ξέρουμε αυτό τώρα, έτσι δεν είναι? Κοίταξα γύρω από το τραπέζι. 22 πρόσωπα. Κάποιοι κοίταζαν αλλού, κάποιοι έδειχναν περίεργοι, σαν να παρακολουθούσαν μια δίκη. Κανείς δεν έδειχνε συμπάθεια. Αηδία. Αυτό είδα κι εγώ. 22 συγγενείς που με κοιτούσαν με αηδία. «Μαμά», είπα, με τη φωνή μου να σπάει. «Γιατί το κάνεις αυτό? Τι σου έκανα ποτέ?» Έσκυψε μπροστά και με κοίταξε κατευθείαν στα μάτια. «Υπήρξες όταν δεν έπρεπε, το δωμάτιο σώπασε». Ακόμα και οι υποστηρικτές της έδειχναν σοκαρισμένοι. Ο μπαμπάς έκλεισε τα μάτια του, τότε το άκουσα, μια καρέκλα να γδέρνει. Όλοι γύρισαν. Η γιαγιά Ντόροθι στεκόταν όρθια, με τη βιντεοκάμερα στα χέρια της. Το πρόσωπο της μαμάς έχασε το χρώμα του. «Μητέρα Ντόροθι», είπε γρήγορα η μαμά, «κάτσε κάτω». «Αυτό δεν σε αφορά», η Ντόροθι περπάτησε, 12 αργά βήματα μέτρησε ο καθένας, προς το ντουλάπι της τηλεόρασης. Άνοιξε το σιρτάρι. Το είχε ετοιμάσει αυτό. Όλα ήταν ήδη έτοιμα. Κρατούσε τη βιντεοκάμερα. «Βιντεοσκοπώ αυτή την οικογένεια εδώ και 33 χρόνια», είπε, η φωνή της ήταν σταθερή. Καθαρή. Οι περισσότεροι από εσάς το ξέρετε αυτό. Πάντα βιντεοσκοπώ. Διακοπές, γενέθλια, οικογενειακές συγκεντρώσεις. Όλοι σας έχετε βρεθεί στην κάμερα εκατοντάδες φορές. Κοίταξε κατευθείαν τη μαμά. Αλλά κάποιες καταγραφές ήταν περισσότερες. Ιδιωτικές, η μαμά στάθηκε όρθια. Το υποσχέθηκες. Ορκίστηκες να μην το πεις ποτέ σε κανέναν. Υποσχέθηκα ότι θα κρατήσω το στόμα μου κλειστό, εκτός αν το χρησιμοποιούσες για να κάνεις κακό στην αίμα, είπε η Ντόροθι. Μόλις την αποκάλεσε σκύλα μπροστά σε 22 άτομα και προσπάθησες να καταστρέψεις το γάμο της με ένα πλαστό έγγραφο. Η υπόσχεση έσπασε, συνδέει τη βιντεοκάμερα στην τηλεόραση. Είδα τον προσαρμογέα HDMI. Είναι ήδη συνδεδεμένος. Το είχε σχεδιάσει αυτό. Ήξερε ότι θα ερχόταν. Πατρίσα. Συνέχισε η Ντόροθι. Ήξερες ότι είχα κασέτες από το 1992. Με παρακάλεσες να μην τις δείξω ποτέ. Είπες ότι θα κατέστρεφε την οικογένεια. Συμφώνησα. Για 33 χρόνια κρατούσα το μυστικό σου. Αλλά μόλις ξεπέρασες ένα όριο που δεν μπορώ να αγνοήσω, η οθόνη της τηλεόρασης τρεμόπαιξε μπλε, μετά στατικός ήχος, μετά ένα δωμάτιο νοσοκομείου. Σφραγίδα ημερομηνία στη γωνία. 18 Μαρτίου 1992. 2 και 14 μετά μεσημβρίαν. Η μητέρα μου στην οθόνη. 26 ετών. Νεότερη. Κρατάει ένα μωρό. Ένα άλλο μωρό ορατό σε μια κούνια 3 μέτρα μακριά, η φωνή της νεαρής Ντόροθι εκτός κάμερας. Είσαι σίγουρη γι' αυτό, Πατρίσια? Η μητέρα μου, νέα, κλαίγοντας, κοίταξε την κάμερα. Δεν μπορώ να το κάνω αυτό, Ντόροθι. Δεν μπορώ να τα κρατήσω και τα δύο, το δωμάτιο γύρω μου εξαφανίστηκε. Υπήρχε μόνο η τηλεόραση, μόνο αυτή η φωνή. Ο Χένρι δεν ξέρει ότι το σχεδιάζω αυτό, είπε η νεαρή μαμά. Νομίζει ότι και τα δύο μωρά θα έρθουν στο σπίτι και αυτό είναι όλο. Αλλά εγώ δεν μπορώ. Είμαι 26 ετών. Ο Χένρι δεν είναι ποτέ στο σπίτι. Δεν έχω βοήθεια. Τα δίδυμα θα με καταστρέψουν, δίδυμα. Η λέξη με χτύπησε σαν ηλεκτρισμός. Τι λες, ρώτησε η Ντόροθι στην κασέτα. Το γραφείο υιοθεσίας έρχεται αύριο. Είπαν ότι μπορούν να τοποθετήσουν ένα. Έχω ήδη υπογράψει τα προκαταρκτικά χαρτιά. Μαμά. Η σημερινή μέρα της μαμάς. Προσπάθησε να πιάσει το τηλεχειριστήριο. Η Βανέσα κινήθηκε για να την εμποδίσει και μετά πάγωσε, συνειδητοποιώντας τι είχε κάνει. Στην οθόνη, η νεαρή μαμά άφησε κάτω το μωρό που κρατούσε, πήρε το άλλο από την κούνια. Θα το κρατήσω αυτό. Η Βανέσα είναι πιο δυνατή, κοιμάται καλύτερα. Η άλλη, η Έμα, κλαίει συνέχεια. Δεν μπορώ να δεθώ μαζί της, δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Το δωμάτιο στριφογύριζε. Πατρίσια, δεν μπορείς να χαρίσεις ένα από τα μωρά σου, είπε η φωνή της Ντόροθι. Είναι δίδυμα. Ανήκουν μαζί. Με το ζόρι επιβιώνω με το ένα, είπε η νεαρή μαμά. Τα δύο θα με σκοτώσουν. Πρέπει να διαλέξω, μεγάλη σιωπή στην κασέτα, τι ξέρει ο Χένρι. Τίποτα. Ήταν εδώ για τον τοκετό και μετά πέταξε στο Eugene για ένα επίγον περιστατικό της αντιπροσωπείας. Δεν τους έχει δει καν από χθες. Θα του πω ότι ο ένας πέθανε. Επιπλοκές. Δεν θα το μάθει ποτέ. Μια νοσοκόμα μπήκε στο κάδρο. Ταμπελίτσα με το όνομα Κέλλη.
Κυρία Σάλιβαν, πρέπει να αποφασίσετε για τα πιστοποιητικά γέννησης. Η πολιτική του νοσοκομείου απαιτεί να κατατεθούν και τα δύο ονόματα μέχρι το τέλος της ημέρας. Το πρόσωπο της νεαρής μητέρας άλλαξε. Είδα ακριβώς τη στιγμή που σχηματίστηκε η ιδέα. Περιμένετε. Νοσοκόμα, τι θα γινόταν αν τα κατέθετα ξεχωριστά? Με διαφορετικές ημερομηνίες. Η νοσοκόμα έδειχνε μπερδεμένη. Γεννήθηκαν την ίδια μέρα, κυρία μου. Στις 15 Μαρτίου. Και οι δύο θα έδειχναν την ίδια ημερομηνία. Το ξέρω. Αλλά τι θα γίνει αν καταθέσω ένα τώρα και ένα τον επόμενο μήνα? Αν έλεγα ότι υπήρχαν επιπλοκές? Καθυστερημένη εγγραφή? Η νοσοκόμα μετακινήθηκε άβολα. Είναι ενάντια στην πολιτική, αλλά τεχνικά της επεξεργάζονται διαφορετικοί υπάλληλοι. Τα αρχεία του νοσοκομείου σε σχέση με το γραφείο της κομιτείας. Υποθέτω ότι αν επικαλείστε ιατρικούς λόγους, η νεαρή μαμά στράφηκε προς την Ντόροθι. Άλλαξα γνώμη. Θα τα κρατήσω και τα δύο. Αλλά θα καταθέσω το πιστοποιητικό της αργοπορημένα. Να φανεί ότι ήρθε ένα μήνα μετά τη Βανέσα. Έτσι, αν ποτέ χρειαστώ. Λέβαριτς, ή αν συμβεί κάτι με την κληρονομιά, θα έχω επιλογές. Πατρίσια, αυτό είναι απάτη. Αυτό είναι ασφάλεια. Έξυπνος σχεδιασμός, σήμερα. Το ποτήρι με το κρασί της Βανέσα γλίστρισε από το χέρι της και έσπασε στο ξύλινο πάτωμα. 6:58 προμεσημβρίας μετά μεσημβρίας παρατήρησα την ώρα στο ρολόι του τοίχου. Παρατήρησα τα πάντα. Ο εγκέφαλός μου κατέγραφε λεπτομέρειες που δεν ήξερε τι να τις κάνει. Η Βανέσα ψιθύρισε. Είμαστε δίδυμοι. Δεν μπορούσα να απαντήσω. Δεν μπορούσα να την κοιτάξω. Στην κασέτα, η νεαρή μαμά συνέχισε. Ο πατέρας του Χένρι έχει λεφτά. Το Σάλαβαν Auto Group θα έχει σημασία μια μέρα αν η μία κόρη είναι νόμιμη, πρωτότοκη, σαφώς τεκμηριωμένη, και η άλλη είναι αμφισβητήσιμη με καθυστερημένο πιστοποιητικό, μπορώ να ελέγξω ποιος θα πάρει τι. Δεν λέω ότι θα το χρησιμοποιήσω, αλλά το να έχω την επιλογή, αυτό είναι προστασία του μέλλοντός μου. Φωνή της Ντόροθι. Θα μετανιώσεις που συμπεριφέρεσαι έτσι σε ένα παιδί. Ίσως, αλλά θα επιβιώσω. Η μικρή Έμα άρχισε να κλαίει στην κασέτα. Η νεαρή μαμά δεν την πήρε στα χέρια της, απλώς την κοίταζε με κάτι σαν αγανάκτηση. Η νεαρή Ντόροθι άφησε την κάμερα κάτω, το κάδρο κουνήθηκε, και σήκωσε η ίδια την baby Έμα. Η χρονοσφραγίδα πήγε στις 20 Μαρτίου 1992. Εξιτήριο από το νοσοκομείο, νοσοκόμα. Και τα δύο μωρά θα πάνε σπίτι, κυρία Σάλιβαν? Ναι, και τα δύο. Αλλά τα μάτια της όταν κοίταξε τη μικρή Έμα έλεγαν κάτι διαφορετικό. Η κασέτα τελείωσε, το δωμάτιο ήταν εντελώς σιωπηλό. Δεν μπορούσα να αναπνεύσω. Το χέρι του Μπεν ήταν γύρω μου, αλλά δεν το ένιωθα. Η Βανέσα κοιτούσε την κενή οθόνη. Το ποτήρι με το κρασί της βρισκόταν σπασμένο στα πόδια της. Ο θείος Τζέιμς μίλησε πρώτος. Χριστέ μου, τα φρογιώτα σίγμα. Η θεία Κλερ έκλαιγε. Ο Κονόρ ρώτησε, «Μαμά, τι συμβαίνει?» Η Βανέσα δεν μπορούσε να απαντήσει. Μόλις έμαθε ότι ολόκληρη η ζωή της ήταν ένα ψέμα, βρήκα τη φωνή μου. «Θα με πρόδιδες?» Η μαμά δεν είπε τίποτα. «Και όταν άλλαξες γνώμη, με έκανες λιγότερο από εκείνη για 33 χρόνια». «Ακόμα τίποτα». «Πες κάτι». Τελικά με κοίταξε. «Σε κράτησα». «Θα έπρεπε να είσαι ευγνώμων». Αυτή η λέξη, ευγνωμοσύνη, έσπασε κάτι μέσα μου. Στάθηκα όρθιος. Ο Μπεν στάθηκε μαζί μου. Ξεκινήσαμε προς την πόρτα. «Κάτσε κάτω, Έμα», είπε η Ντόροθι. Δεν τελείωσα. Κρατούσε ένα στικάκι USB. Αυτή ήταν η κασέτα του 1992. Έχω άλλα 126 βίντεο που καλύπτουν 33 χρόνια. Να τους δείξω και τα υπόλοιπα. Σύνδεσε το USB στην τηλεόραση. Εμφανίστηκε μια λίστα αρχείων, ημερομηνίες από το 1992 έως το 2025. «Επιτρέψτε μου να σας δείξω ένα μοτίβο», είπε η Ντόροθι. «Δεν πρόκειται για ένα λάθος το 1992. Πρόκειται για 33 χρόνια συστηματικής τιμωρίας, το πρώτο κλιπ φορτώθηκε. 1998, σκηνή στην κουζίνα. Η 6χρονη Βανέσα και εγώ 6 χρονών. Η Βανέσα έδειξε στη μαμά έναν έλεγχο, μέσος όρος Β. Η μαμά την επένεσε με ενθουσιασμό. Εγώ έδειξα τον έλεγχό μου, άριστα. Η μαμά με το ζόρι την κοίταξε. «Αυτό είναι ωραίο, γλυκιά μου». Γύρισε πίσω στη Βανέσα, επόμενο κλιπ, 2000, 2 πάρτι γενεθλίων. Μικρή τούρτα για μένα, χωρίς καλεσμένους. 3 εβδομάδες αργότερα, το πάρτι της Βανέσα. 20 παιδιά, χοροπηδιχτό, βόλτες με πόνι. 2005, η τελετή απονομής των βραβείων καλλιτεχνικών της 8ης Δημοτικού.
Η μαμά δεν παρευρέθηκε. Η Βανέσα είχε αγώνα ποδοσφαίρου την ίδια μέρα. Ήρθε όλη η οικογένεια. 2006, αποφάσεις για το κολέγιο. Η Βανέσα έλαβε μια επιταγή κατάθεσης $2.500 από τη μαμά. Ζήτησα βοήθεια. Τα δάνεια φτιάχνουν χαρακτήρα. Τα κλιπ συνέχισαν να παίζουν. Χρόνια αποδεικτικών στοιχείων. Τεκμηριωμένες αποδείξεις. Δεν το είχα φανταστεί. 2018. Ο γάμος μου. Η πρόποση της μαμάς. 12 δευτερόλεπτα. Ευχόμαστε στην Έμα και τον Μπεν καλή τύχη. Στη συνέχεια, ένα απόσπασμα από ένα διάδρομο. Η μαμά στο τηλέφωνο δεν ήξερε ότι η Ντόροθι βιντεοσκοπούσε. Η Έμα παντρεύεται αυτόν τον καθηγητή. 3 χρόνια της δίνω. Δεν ξέρει πώς να δημιουργήσει μια πραγματική συνεργασία. Έβλεπα τον εαυτό μου να διαγράφεται σε πραγματικό χρόνο, χρόνο με το χρόνο, στιγμή με τη στιγμή, τότε ο Νοέμβριος του 2025. Το βίντεο έδειχνε τη μαμά στον υπολογιστή της. Η οθόνη του φορητού υπολογιστή ήταν ορατή. Είχε ανοιχτό ένα πρότυπο τεστ DNA, το οποίο είχε κατεβάσει από κάπου στο διαδίκτυο. Πρότυπο επιστολόχαρτο, Gene Trust Labs πληκτρολογούσε το όνομά μου σε παιδεία, συμπληρώνοντας ψεύτικα στοιχεία. Δείγμα Α, Πατρίσα Σάλαβαν. Δείγμα Β, Έμα Κάλγουελ. Πιθανότητα συγγένειας, 0,8. Το αποθήκευσε. Το τύπωσε στον εκτυπωτή του σπιτιού της. Επόμενο κλιπ, γραφείο FedEx. Η μαμά παραδίδει το εκτυπωμένο έγγραφο σε έναν υπάλληλο. Το χρειάζομαι αυτό σε χαρτί υψηλής ποιότητας. Κάνε το να φαίνεται επαγγελματικό. Μετά άλλο ένα κλιπ, 23 Νοεμβρίου. Η μαμά στο αυτοκίνητό της. Η Ντόροθι τραβάει από το πίσω κάθισμα. Η μαμά δεν την είδε. Η μαμά στο τηλέφωνο. Βανέσα, έχω την απόδειξη. Το τεστ DNA δείχνει ότι η Έμα δεν είναι συγγενής μου. Σκοπεύω να το παρουσιάσω τα Χριστούγεννα, μεγάλο οικογενειακό δείπνο. Μέγιστη απήχηση. Ναι, ξέρω ότι θα την πληγώσει. Αυτό είναι το θέμα. Πρέπει να αποκαλυφθεί πριν από το Φεβρουάριο, όταν κλείσει το κτήμα. Θα με υποστηρίξεις, σωστά. Για το μέλλον του Κονόρ. Η φωνή της Βανέσα στο τηλέφωνο. Ναι, μαμά. Θα σε υποστηρίξω. Για τον Κονόρ, σήμερα. Η Βανέσα φαινόταν άρρωστη. Τελικό κλιπ, 15 Δεκεμβρίου 2025, 10 μέρες πριν. Η μαμά στο μπάνιο της, κάνει εξάσκηση στον καθρέφτη. Αυτή η σκύλα σου λέει ψέματα από την πρώτη μέρα. Προσάρμοσε την έκφρασή της. Προσπάθησε ξανά. Αυτή η σκύλα σου λέει ψέματα από την πρώτη μέρα. Πρόβες, σχεδιασμός της παράστασης. Ο θείος James έβγαλε το τηλέφωνό του, έψαξε στο Google, Gene Trust Labs. Το πρόσωπό του χλώμιασε. Δεν υπάρχει κανένα Gene Trust Labs, είπε. Καμία άδεια λειτουργία σε καμία πολιτεία, καμία διαπίστευση. Τα Φροέτα Σίγμα, εσύ το επινόησες αυτό. Το πλαστογράφησες. Η μαμά δεν είπε τίποτα. Πλαστογράφησε στοιχεία, συνέχισε ο James. Αυτό είναι έγκλημα. Η Ντόροθι έβγαλε το στικάκι USB και μου το άπλωσε. Και τα 127 βίντεο, είναι δικά σου τώρα. Χρησιμοποίησε τα όπως θέλεις. Έχω ήδη δώσει αντίγραφα στον δικηγόρο που προσέλαβα για σένα. Το όνομά της είναι Τζούντιθ Καστελάνο. Πήρα τον δίσκο με μουδιασμένα δάχτυλα. Η μαμά βρήκε επιτέλους τη φωνή της. Ωραία. Θέλεις την αλήθεια. Το πιστοποιητικό γέννησης της Έμα είναι πλαστό. Εγώ το κατέθεσα. Αυτό την καθιστά νομικά αμφισβητήσιμη ως κληρονόμο. Η Διαθήκη λέει νόμιμα εγγόνια. Οποιοσδήποτε δικηγόρος θα μπορούσε να το υποστηρίξει αυτό. Η κληρονομιά κλείνει σε 55 μέρες. Τυχερός ο δικαστής να διορθώσει εγκαίρως ένα πιστοποιητικό γέννησης 33 ετών. Απειλούσε την κληρονομιά μου μετά από όλα αυτά. Την απειλείς? Ο Μπεν είπε ήσυχα. Μετά από όλα όσα μόλις παρακολουθήσαμε. Προστατεύω την κληρονομιά της οικογένειάς μου από κάποιον που υποτίθεται ότι δεν έπρεπε ποτέ να τη διεκδικήσει. Η Ντόροθι μου έσπρωξε μια χαρτοπετσέτα, πάνω στην οποία ήταν γραμμένο Τζούντιθ Καστελάνο και ένας αριθμός τηλεφώνου. Κάτω από αυτό, τηλεφώνησε τη Δευτέρα. Την προσέλαβα πριν από εβδομάδες. Θα το διορθώσουμε αυτό. Ο Μπεν μου έπιασε το χέρι. Περπατήσαμε προς την πόρτα. Αν φύγεις, φώναξε η μαμά πίσω μας, την επιλέγεις αντί για την οικογένεια. Ο Μπεν δεν γύρισε καν. Επιλέγω τη γυναίκα μου αντί για τους ψεύτες. Φτάσαμε στην πόρτα. Άκουσα τη φωνή της Βανέσα πίσω μας. Περιμένετε. Γύρισα. Η Βανέσα σηκώθηκε. Το χέρι του Κονόρ και το δικό της. Έρχομαι μαζί σου, είπε.
Προσπέρασε τη μαμά χωρίς να την κοιτάξει, σταμάτησε μπροστά μου. Είμαστε δίδυμοι, ψιθύρισε. Της έγνεψα. Δεν το ήξερα ποτέ. Η μαμά μου είπε την περασμένη εβδομάδα ότι δεν ήσασταν πραγματικά συγγενείς μας, ότι είχε αποδείξεις από ένα τεστ DNA. Είπε ότι έπρεπε να προστατεύσουμε την κληρονομιά του Κονόρ από κάποιον που δεν ανήκε. Σκέφτηκα. Νόμιζα ότι έλεγε την αλήθεια. Ήξερες για απόψε, είπα, για την επίθεση. Νόμιζα ότι αποκαλύπταμε ένα ψέμα. Δεν ήξερα ότι διαιωνίζαμε. Έβγαλε το τηλέφωνό της, μου έδειξε μια παιδική φωτογραφία, 2 κορίτσια ίσως 5 ετών, πανομοιότυπα πρόσωπα, διαφορετικά ρούχα. Πάντα πίστευα ότι απλά μοιάζαμε. Είπε, δεν την είδα ποτέ, αλλά είμαστε ίδιες. Η Ντόροθι βγήκε με το παλτό της και μια μικρή βαλίτσα. Δεν πρόκειται να μείνω σε αυτό το σπίτι άλλο ένα βράδυ. Βανέσα, μπορώ να μείνω μαζί σου? Φυσικά, γιαγιά. Σταθήκαμε στο πάρκινγκ. 4 από εμάς, κάτω από τα σκληρά φώτα φθορισμού. Κρύα νύχτα του Δεκεμβρίου. Η Βανέσα έτρεμε. Πρέπει να σου πω πράγματα που δεν καταλάβαινα μέχρι απόψε. Στην ηλικία των 7 ετών, μου ψιθύρισε η μαμά, είσαι ξεχωριστή. Η αίμα είναι απλά εκεί. Στην ηλικία των 12 ετών, έκανα ένα ακριβό πάρτι γενεθλίων. Εσύ πήρες κάρτα. Στα 16 μου, πήρα ένα αυτοκίνητο. Σου είπαν ότι μπορείς να δανείζεσαι τη μαμά μερικές φορές, έκλαιγε τώρα. Μου είπε ότι ήσουν δύσκολος, ότι επέλεγες να είσαι απόμακρος από την οικογένεια, αλλά δεν ήσουν απόμακρος. Προστάτευες τον εαυτό σου. Προσπάθησα τόσο σκληρά. Ψιθύρισα. Προσπάθησα να γίνω αυτό που ήθελε. Ποτέ δεν θα γινώσουν αυτό που ήθελε. Γιατί αυτό που ήθελε ήταν να μην υπάρχεις. Η Ντόροθι μου έδωσε ξανά το USB drive. Τηλεφώνησε στην Τζούντιθ τη Δευτέρα το πρωί. Ειδικεύεται στην απάτη με κληρονομιές και στις διορθώσεις πιστοποιητικών γέννησης. Θα διορθώσουμε το πιστοποιητικό σου και θα φροντίσουμε να πάρεις αυτό που σου ανήκει. Κοίταξε τη Βανέσα. Τηλεφώνησε στη μαμά της μόλις τώρα. Όχι στο σπίτι. Της τηλεφώνησε στην Πατρίσια. Δεν έχω πια μητέρα, είπε η Βανέσα. Αλλά ίσως έχω μια αδελφή. Δεν μπορούσα να απαντήσω. Όχι ακόμα. Πάρα πολύς πόνος. Δεν ξέρω ακόμα, είπα τελικά. Αλλά ίσως. Οδηγήσαμε σπίτι σιωπηλά. Ο Μπεν κρατούσε το χέρι μου σε όλη τη διαδρομή. Το επόμενο πρωί, το τηλέφωνο μου εξεράγει. Κείμενα, κλήσεις, μηνύματα, James. Ο μικρομετώνω, τι και αν χρειάζεσαι, είμαι εδώ, θεία Κλέρ, θα καταθέσω στο δικαστήριο αν με χρειαστείς. Αυτό που έκανε η Πατρίσια είναι ασυγχώρητο, η ξαδέρφη Ρέιτσελ έγραψε στο Instagram. Μερικές φορές οικογένεια σημαίνει να αποκόπτεις τοξικούς ανθρώπους που δεν έπρεπε ποτέ να έχουν αυτόν τον τίτλο, μέτρησε τις απαντήσεις. 22 άτομα σε εκείνο το δείπνο. 12 άτομα έστειλαν μήνυμα για να με υποστηρίξουν, 5 πήραν το μέρος της μαμάς. 10 σιώπησαν. Ένας τοπικός ειδησιογραφικός ιστότοπος είχε την ιστορία, χριστουγεννιάτικο δείπνο οικογένειας του Όρεγκον καταλήγει σε εκρηκτική αποκάλυψη DNA, αποκαλύπτεται μυστικό 33 ετών. Κάποιος το είχε διαρρεύσει. Η ιστορία γινόταν viral στα τοπικά μέσα κοινωνικής δικτύωσης, 27 Δεκεμβρίου. Συναντήθηκα με την Τζούντιθ Καστελάνο στο γραφείο της στο κέντρο του Πόρτλαντ. Ήταν 52 ετών, με κομψό γκρι κοστούμι, ζεστή αλλά χωρίς ανοησίες. Η Ντόροθι της είχε στείλει τα πάντα. Η κατάσταση έχει ως εξής, είπε η Τζούντιθ. Η απάτη με το πιστοποιητικό γέννησης από το 1992 κανονικά θα ήταν εκτός παραγραφής. Αλλά η μητέρα σας χρησιμοποίησε αυτό το πλαστό έγγραφο το 2025 για να δημιουργήσει ένα ψεύτικο τεστ DNA και να επιχειρήσει απάτη με την κληρονομιά. Αυτό καθιστά την απάτη συνεχιζόμενη. Η παραγραφή μηδενίζεται με κάθε νέα δόλια πράξη. Μπορείτε να το διορθώσετε? Ρώτησα. Μπορώ να προσπαθήσω. Θα καταθέσουμε επίγουσα αίτηση την επόμενη εβδομάδα. Επικείμενη οικονομική ζημιά λόγω της προθεσμίας της περιουσίας, πιέζουμε για ταχεία ακρόαση. Ποιες είναι οι πιθανότητες? Με αυτά τα στοιχεία. Πολύ καλές. Αλλά πρέπει να κινηθούμε γρήγορα, υπολόγισε τα νομικά έξοδα σε 18.000 έως 28.000 δολάρια. Η Ντόροθι προσφέρθηκε να πληρώσει. Αρνήθηκα. Αυτός είναι ο αγώνας μου. Θα το χειριστώ εγώ. Ήταν η πρώτη φορά που διεκδικούσα πλήρη εξουσία σε ένα οικογενειακό θέμα. Η μητέρα σου θα το πολεμήσει αυτό? Προειδοποίησε η Τζούντιθ. Αντιμετωπίζει πιθανές ποινικές κατηγορίες. Οι άνθρωποι απελπίζονται όταν στριμώχνονται, 28 Δεκεμβρίου. Συνάντησα τη Βανέσα για καφέ. Μόνο οι δυο μας. Αμήχανα στην αρχή. Μετά έβγαλε ένα κουτί από το αυτοκίνητό της.
Παιδικές φωτογραφίες που η μαμά την είχε αφήσει να κρατήσει και που δεν είχα δει ποτέ, βραχιόλια νοσοκομείου από το 1992, και τα δύο έγραφαν. Μωρό κορίτσι Σάλαβαν, χρονοσφραγίδες γέννησης με διαφορά 5 λεπτών, 3:42 προμεσημβρίας και 3:47 προμεσημβρίας. Φωτογραφίες δύο πανομοιότυπων νεογέννητων σε μια κούνια. Κοιτάξτε το πίσω μέρος, είπε η Βανέσα. Ο γραφικός χαρακτήρας της Ντόροθι, τα δίδυμα Σάλαβαν. Ο Θεός να τα βοηθήσει, παραγγείλαμε καφέ ενώ μιλούσαμε. Όταν η μπαρίστα έφερε τα ποτά μας, χαμογέλασε. Δίδυμα. Κοιταχτήκαμε μεταξύ μας. Είχαμε παραγγείλει ακριβώς το ίδιο πράγμα. Λάτε μεγάλα αμυγδάλου, έξτρα σφινάκι. Καμία μας δεν είχε πει στην άλλη την παραγγελία της. Ναι. Είπα. Είμαστε δίδυμοι. Η Βανέσα άρχισε να κλαίει. Τηλεφώνησα στη μαμά σήμερα το πρωί και της είπα ότι θα καταθέσω για σένα, αν αυτό πάει στο δικαστήριο. Μου το έκλεισε. Λυπάμαι, είπα. Μη λυπάσαι. Μόλις έχασα τη μητέρα μου, αλλά βρήκα την αδελφή μου, η προσοχή των μέσων ενημέρωσης μεγάλωσε. Οι τοπικές ειδήσεις ανέλαβαν την ιστορία. Τα δίδυμα επανενώθηκαν μετά από 33 χρόνια μυστικότητας, η μητέρα κατηγορείται για απάτη με πιστοποιητικό γέννησης. Οι τηλεοπτικοί σταθμοί ήθελαν συνεντεύξεις. Αρνήθηκα όλες, η Ντόροθι έδωσε μια δήλωση. Μερικές φορές η αλήθεια χρειάζεται δεκαετίες για να βγει στην επιφάνεια. Είμαστε ευγνώμονες που επιτέλους βγήκε, ο δικηγόρος της μαμάς εξέδωσε μια δήλωση. Πρόκειται για ένα ιδιωτικό οικογενειακό θέμα που εκμεταλλεύονται για να τραβήξουν την προσοχή. Η κυρία Σάλιβαν αρνείται όλους τους ισχυρισμούς περί απάτης, αλλά η Τζούντιθ μου είπε κάτι ενδιαφέρον. Ο δικηγόρος της Πατρίσα τηλεφώνησε. Θέλει να συμβιβαστεί ήσυχα. Αποσύρεται την αίτηση. Προτείνουν 50% διανομή της περιουσίας. Είναι φοβισμένη, είπε η Τζούντιθ. Αυτό είναι καλό, σημαίνει ότι τα στοιχεία είναι ισχυρά. 3 Ιανουαρίου 2026. Καταθέσαμε αίτηση στο δικαστήριο της Κομιτείας Μαλτνόουμα. Επίγουσα αίτηση για διόρθωση του μητρώου γέννησης. Απατηλή κατάθεση με επικείμενη οικονομική ζημιά. Αριθμός υπόθεσης 2026 CV 00187, δέσμη αποδεικτικών στοιχείων 1992 Hospital Tape, ιατρικό κέντρο στη Vincent Medical Center, δίδυμα αρχεία γέννησης, αρχεία ομάδας αίματος και τα 2α-β αρνητικά, σπάνια, η μαρτυρία της Ντόροθι, γενετικοί δείκτες διδύμων. Η παραποιημένη αίτηση της μητέρας τον Απρίλιο του 1992, ο υπάλληλος το σφράγισε. Ο δικαστής Θόνταν θα εξετάσει την κατάσταση έκτακτης ανάγκης. Τέλος κατάθεσης, $350. Το πλήρωσα μόνη μου, φεύγοντας από το δικαστήριο, είδα το δικηγόρο της μαμάς να μπαίνει. Μου έγνεψε επαγγελματικά, αλλά δεν μίλησε. Ο πόλεμος είχε αρχίσει επίσημα, 6 Ιανουαρίου. Η δικαστής Τζέλα Θόρντον χορήγησε καθεστώς έκτακτης ανάγκης. Δεδομένης της τεκμηριωμένης επικείμενης οικονομικής ζημιάς και των εκ πρώτης όψεως στοιχείων απάτης, το θέμα αυτό τίθεται σε επίγουσα ταχεία διαδικασία. Η ακρόαση ορίστηκε για τις 22 Ιανουαρίου 2026, στις 10 προμεσημβρίας 16 ημέρες. Αστραπιαία για οικογενειακό δικαστήριο. Η μαμά επιδόθηκε στις 7 Ιανουαρίου. Η απάντησή της κατατέθηκε στις 9 Ιανουαρίου. Αρνήθηκε τη δόλια πρόθεση. Ισχυρίστηκε διοικητικό λάθος κατά τη διάρκεια μιας δύσκολης περίοδου μετά τον τοκετό. Το αντίγραφο αναφοράς της Τζούντιθ. Αυτό δεν είναι ένα μεμονωμένο περιστατικό του 1992. Πρόκειται για συνεχή απάτη. Ο εναγόμενος χρησιμοποίησε ενεργά το πλαστό πιστοποιητικό γέννησης τον Νοέμβριο έως το Δεκέμβριο του 2025 για να κατασκευάσει πλαστά στοιχεία DNA και να καταστρέψει το γάμο της αναφέρουσας για οικονομικό όφελος. Σύμφωνα με την νομοθεσία του Όρεγκον, η απάτη που επηρεάζει την κληρονομιά έχει παρατεταμένη παραγραφή. Όταν η απάτη είναι συνεχής, η περίοδος παραγραφής αρχίζει εκ νέου με κάθε δόλια πράξη. Ξεκίνησαν οι καταθέσεις. Η δική μου ήταν 4 ωρών. Απλές. Έδειξα ιατρικά αρχεία που αποδείκνυαν το PCOS. Έδειξα τραπεζικά αρχεία για $43.600 σε θεραπείες γονιμότητας. Ο δικηγόρος της μαμάς ρώτησε: δεν είναι αλήθεια ότι πάντα αισθανόσασταν λιγότερα ευνοημένοι και το χρησιμοποιείτε αυτό για να αποσπάσετε χρήματα? Το χρησιμοποιώ για να διορθώσω ένα ψέμα 33 ετών που είπε η μητέρα μου για να ελέγξει την κληρονομιά, είπα. Τα χρήματα δεν είναι το ζητούμενο. Η αλήθεια είναι, η κατάθεση του Ντόρσεϊ διήρκεσε 3 ώρες. Συναισθηματική αλλά δυνατή. Κατέθεσε ότι δεν ήξερε ότι ήταν δίδυμη μέχρι τα Χριστούγεννα. Η κατάθεση της Ντόροθι ήταν συγκλονιστική. 2 ώρες. Ήρεμη, ακριβής, ακλόνητη. Η κατάθεση της μαμάς ήταν 5 ώρες. Μαχητική. Όταν ρωτήθηκε ευθέως αν κατέθεσε ψευδές πιστοποιητικό γέννησης, ο δικηγόρος της είπε: μην απαντάς. Ο δικαστής θα μπορούσε να υποχρεώσει να απαντήσει στην ακρόαση. Η στρατηγική υπέρ του τοκετού έγινε σαφή στις δικαστικές καταθέσεις. Η περάσπιση μετά τον τοκετό,
Ισχυρίζεται ότι ήταν ψυχικά άρρωστη το 1992, έλαβε παράλογες αποφάσεις υπό ψυχολογική κρίση, ο ψυχίατρος πραγματογνώμονας της. Η επιλόχιος ψύχωση μπορεί να προκαλέσει παράλογη σκέψη, αδυναμία σύνδεσης με το βρέφος. Η κυρία Σάλιβαν παρουσίασε τα κλασικά συμπτώματα. Έμαθα για πρώτη φορά ότι η μαμά είχε πάρει αντικαταθλιπτικά για 3 μήνες μετά τη γέννησή μας. Περιέπλεξε τα πράγματα. Δεν ήταν απλά κακιά, ήταν άρρωστη, αλλά η αντεξέταση της Τζούντιθ ήταν σκληρή. Δόκτωρ Reynolds, η επιλόχιος κατάθλιψη του 1992 εξηγεί την πλαστογράφηση του τεστ DNA της κυρίας Σάλιβαν τον Νοέμβριο του 2025. Όχι, αυτό θα απαιτούσε ξεχωριστή αξιολόγηση, 22 Ιανουαρίου 2026. Η ακρόαση. Η μαμά ανέβηκε στο εδόλιο, έκλαιγε κατά τη διάρκεια της κατάθεσης. Πλαισίωσε τον εαυτό της ως απρόθυμη ήρωα που κράτησε και τα 2 μωρά παρά τις συντριπτικές συνθήκες. Δεν τα αγάπησα διαφορετικά, είπε. Τα μεγάλωσα διαφορετικά επειδή ήταν διαφορετικά παιδιά με διαφορετικές ανάγκες. Ο δικαστής Θόρνταν άκουσε και στη συνέχεια ρώτησε ευθέως. Κυρία Σάλαβαν, καταθέσατε σκόπιμα το πιστοποιητικό γέννησης της αίμα 1 μήνα μετά την πραγματική ημερομηνία γέννησής της τον Απρίλιο του 1992. Η μαμά κοίταξε το δικηγόρο της. Εντιμότατε, διατύπωσε ένσταση. Εμείς? Θα το επιτρέψω, είπε ο δικαστής Θόρνταν. Απαντήστε στην ερώτηση, κυρία Σάλιβαν. Μεγάλη σιωπή. Ναι, είπε τελικά η μαμά. Η αίθουσα του δικαστηρίου σιώπησε, αλλά το έκανε επειδή ήμουν τρομοκρατημένη, συνέχισε. Ήμουν 26 ετών, μόνη, καταβεβλημένη. Σκέφτηκα ότι αν διατηρούσα κάποια νομική ευελιξία, θα μπορούσα να προστατεύσω τον εαυτό μου αν τα πράγματα χειροτέρευαν. Αλλά το χρησιμοποιήσατε εναντίον της, είπε ο δικαστής Θόρνταν. Το Νοέμβριο και τον Δεκέμβριο του 2025, σωστά. Άι. Οι συνθήκες άλλαξαν. Η περιουσία έκλεινε. Έπρεπε να προστατέψω το μέλλον της Βανέσα. Καταστρέφοντας το παρόν της αίμα, έκανα αυτό που θεωρούσα σωστό για την οικογένειά μου. Η αίμα είναι η οικογένειά σας, κυρία Σάλιβαν, η φωνή της μαμάς όπασε. Το ξέρω, απλώς δεν την είδα ποτέ έτσι. Αυτή η παραδοχή, το πιο ειλικρινές πράγμα που είχε πει, αιωρούντας τον αέρα, η δικαστής Θόρντον έκλεισε το σημειωματάριό της. Θα εκδώσω την απόφασή μου μέσα σε 48 ώρες, το δικαστήριο διέκοψε. 10 Φεβρουαρίου, 8 ημέρες πριν από το κλείσιμο της περιουσίας, έκτακτη συνάντηση με το δικηγόρο της περιουσίας Μπέρναρτ Κόλμαν, όλοι παρόντες, εγώ, η Βανέσα, η μαμά, ο μπαμπάς. Είχαν χωρίσει τώρα, ζούσαν χωριστά. Η Ντόροθι, ο Κονόρ και οι 2 δικηγόροι. Ο Κόλμαν εξήγησε το πρόβλημα. Η διαθήκη του Walter λέει νόμιμα εγγόνια. Μέχρι το δικαστήριο να διορθώσει το πιστοποιητικό γέννησης της αίμα, η ιδιότητά της είναι τεχνικά υπό αμφισβήτηση. Ο δικηγόρος της μαμάς έπεσε πάνω σε αυτό. Ο πελάτης μου υποστηρίζει ότι το νομικό καθεστώς της αίμα Σάλαβαν Κόλτγελ παραμένει αβέβαιο. Η απάτη που δημιούργησε αυτή την αβεβαιότητα διαπράχθηκε από τον πελάτη σας, αντέτεινε η Τζούντιθ. Δεν μπορεί να υποφεληθεί από το δικό της παράπτωμα. Ο Κόλμαν φαινόταν κουρασμένος. Αν ο δικαστής Θόρντον αποφανθεί υπέρ της αίμα μέχρι τις 12 Φεβρουαρίου, το πρόβλημα λύθηκε. Αν όχι, παγώνω τη διανομή μέχρι να υπάρξει νομική βεβαιότητα. Όλα τα βλέμματα στράφηκαν στη Βανέσα. Εκείνη είχε να κερδίσει τα περισσότερα οικονομικά ωφέλη αν με απέκλειαν. 1,6 εκατομμύρια δολάρια έναντι 800.000 δολαρίων. Η μαμά έσκυψε μπροστά. Βανέσα, γλυκιά μου, σκέψου το ταμείο για το κολέγιο του Κονόρ. Σταμάτα. Την έκοψε η Βανέσα. Σταμάτα να μιλάς. Στάθηκε όρθια και αντιμετώπισε τον Κόλμαν. Η Έμα είναι η δίδυμη αδελφή μου. Γεννηθήκαμε με διαφορά 5 λεπτών στις 15 Μαρτίου 1992. Έχω τα αρχεία του νοσοκομείου. Έχω τα ίδια βραχιόλια. Έχω φωτογραφίες. Έχω τη μαρτυρία της γιαγιάς. Και έχω 33 χρόνια ψεύδους που δεν συνεχίζω πια να διαιωνίζω. Ο δικηγόρος της μαμάς προσπάθησε να διακόψει. Η Βανέσα τον αγνόησε. Δεν με ενδιαφέρουν τα χρήματα. Με νοιάζει να κάνω το σωστό. Η Έμα παίρνει το μισό της. Τελεία και παύλα. Αν αυτό σημαίνει ότι πρέπει να περιμένω άλλους 6 μήνες. Εντάξει. Αν αυτό σημαίνει ότι θα πάρω λιγότερα. Εντάξει. Είναι η δίδυμη αδερφή μου, παίρνει το μερίδιό της. Βανέσα, είπε απελπισμένα η μαμά, κάνεις ένα λάθος 800.000 δολαρίων. Όχι, μαμά. Έκανες ένα λάθος 33 ετών. Το διορθώνω, ο Κονόρ σήκωσε το βλέμμα του από το iPad του. Η μαμά έχει δίκιο. Η θεία Έμα του Ιν πρέπει να πάρει τα χρήματά της. Η μαμά άρπαξε την τσάντα της και σηκώθηκε. Ωραία. Πέταξε την κληρονομιά σου. Δες που θα σε οδηγήσει αυτό. Βγήκε έξω, η πόρτα χτύπησε.
Κανείς δεν την ακολούθησε, 12 Φεβρουαρίου 2026. Περιμέναμε στο γραφείο της Τζούντιθ. 2:47 μετά μεσημβρίαν, ο υπολογιστής της χτύπησε. Email από το δικαστήριο. Η Τζούντιθ το διάβασε δυνατά. Το δικαστήριο διαπιστώνει ότι ενώ η κυρία Πατρίσα Σάλαβαν παρουσίασε τεκμηριωμένη επιλόχιο κατάθλιψη το 1992, αυτή η κρίση ψυχικής υγείας δεν δικαιολογεί ούτε εξηγεί τις σκόπιμες πράξεις της κατά τα επόμενα 33 χρόνια, και συνέχισε. Πιο κρίσιμα, οι ενέργειες της ΚΑΠΑ Σάλαβαν τον Δεκέμβριο του 2025, η κατασκευή τεστ DNA, ο δημόσιος εξευτελισμός της αιτούσας, η προσπάθεια καταστροφής του γάμου της, αποδεικνύουν ότι δεν επρόκειτο για ένα λάθος δεκαετιών, αλλά για συνεχή απάτη με ενεργό, κακόβουλη πρόθεση, διαταγές του δικαστηρίου. Το πιστοποιητικό γέννησης της ΕΜΑ διορθώνεται στις 15 Μαρτίου 1992. Το πιστοποιητικό τροποποιείται ώστε να σημειώνεται η γέννηση διδήμων που έχουν εγγραφεί μαζί με τη Βανέσα Κέιτ Σάλαβαν. Πρόστιμο $5.000 στην Πατρίσα. Όλα τα δικαστικά έξοδα, $18.600, επιδικάζονται στην ΕΜΑ. Η ΕΜΑ αναγνωρίζεται ως νόμιμο εγγόνη για όλους τους νομικούς σκοπούς. Το δικαστήριο συνιστά την εξέταση από τον εισαγγελέα, το Νοέμβριο του 2025, της πλαστογραφίας εγγράφων για πιθανή ποινική δίωξη. Έκλαψα όταν η Τζούντιθ διάβασε τις λέξεις δίδυμη γέννηση. Ήταν αληθινό τώρα. Επίσημα. Νόμιμο. Ήμουν δίδυμη, 18 Φεβρουαρίου 2026. Ημέρα διανομής κληρονομιάς, τηλεφώνησε ο Μπέρναρτ Κόλμαν. Τα χρήματα μεταφέρθηκαν στο λογαριασμό σας που λήγει σε 4.891. Τα πιστοποιητικά των μετοχών φτάνουν με συστημένη επιστολή. Έλεγξα το τηλέφωνό μου. $800.000 σε αναμονή κατάθεσης. Δεν το ένιωθα σαν νίκη. Ήταν σαν πληρωμή για 33 χρόνια πόνου. Η Βανέσα έστειλε μήνυμα. Είμαστε συνέτεροι τώρα. Αδελφές Σάλιβαν. Θέλεις καφέ? Ιδρύσαμε την Sullivan Sisters Holdings, LLC, για να διαχειριστούμε το 40% των δικαιωμάτων ψήφου μας στο Sullivan Auto Group. Η Ντόροθι μετακόμισε μόνιμα με τη Βανέσα και τον Κονόρ. Η μαμά και ο μπαμπάς κατέθεσαν χαρτιά χωρισμού. Ο θείος Τζέιμς και άλλοι 11 συγγενείς παρέμειναν σε επαφή μαζί μου. 3 συγγενείς παρέμειναν πιστοί στη μαμά. 8 παρέμειναν ουδέτεροι. Ο πατέρας μου άρχισε να επικοινωνεί. Εβδομαδιαίες συναντήσεις για καφέ. Προσωρινά. Συγγνώμη. Δεν ήξερα για τα δίδυμα, είπε στην πρώτη μας συνάντηση. Μου είπε από την πρώτη μέρα ότι γεννηθήκατε με 1 μήνα διαφορά. Ποτέ δεν το αμφισβήτησα. Είδες πως μου φέρθηκε, είπα. Δεν έκανες τίποτα. Το ξέρω, λυπάμαι. Ήμουν δειλός, προσπάθησε να μου δώσει το ρολόι του παππού. Αρνήθηκα. Φτιάξε αυτό πρώτα και μετά θα μιλήσουμε. Άφησε τη μαμά όμως. Κατέθεσε αίτηση διαζυγίου το Μάρτιο. Αυτό ήταν κάτι. Η μαμά έστειλε ένα email μετά τη διανομή. Ο Μπεν το διάβασε πρώτος. Κατέστρεψες σε αυτή την οικογένεια. Ελπίζω να είσαι ικανοποιημένος. Μη με περιμένεις στην κηδεία σου. Μπλοκάρισα τη διεύθυνση ηλεκτρονικού ταχυδρομείου της, δεν απάντησα, καμία δέσμευση, πλήρες κλείσιμο. 15 Μαρτίου 2026. Τα γενέθλιά μας. Τα δικά μου και της Βανέσα. Το πρώτο μας είναι γνωστό, αναγνωρισμένο, νομικά αναγνωρισμένο δίδυμο. Γίναμε 34 ετών. Η σοφίτα της Έμα και του Μπεν, διακοσμημένη από τον Κονόρ. Χειροποίητο πανό, χρόνια πολλά, δίδυμα, 14 άτομα ήρθαν, προσεκτικά επιλεγμένα. Ο θείος Τζέιμς και η οικογένειά του. Η θεία Κλέρ, η ξαδέρφη Ρέιτσελ, η Ντόροθι, όχι η μαμά, που δεν είχε προσκληθεί. Ο μπαμπάς έστειλε ένα μήνυμα. Δεν είναι έτοιμο ακόμα, αλλά το ετοιμάζω. Χρόνια πολλά και στις 2 κόρες μου. Σας αγαπώ, η τούρτα είχε 2 επίπεδα. Σχεδιασμός του Κονόρ. Χρόνια πολλά για τα 34 γενέθλια, δίδυμα, με μοβ γλάσο. Το αγαπημένο του χρώμα. Η Ντόροθι μας έδωσε ασορτή άλμπουμ με φωτογραφίες. Ο πρώτος ως χρόνος, μαζί, τα έφτιαχνε κρυφά για 2 μήνες, 80 σελίδες το καθένα. Νοσοκομιακές φωτογραφίες, ταιριαστά ρούχα, στιγμές που η μαμά δεν μου έδειξε ποτέ. Όταν η Ντόροθι έκανε μια ανακοίνωση. Χρηματοδοτώ την έναρξη λειτουργίας ενός οργανισμού που ονομάζεται Ταμείο Νομικής Υπεράσπισης των Δίδυμων Δικαιωμάτων, είπε, $100.000 αρχικό κεφάλαιο. Η Έμα και η Βανέσα συνεισφέρουν από $50.000 από την κληρονομιά τους, εξήγησε. Ένα ίδρυμα που θα βοηθήσει τους υιοθετημένους και τους δίδυμους που χωρίστηκαν από απάτη να βρουν την αλήθεια και να προσφύγουν νομικά, σε συνεργασία με την εταιρεία της Τζούντιθ για δωρεάν υποστήριξη, λογότυπο σχεδιασμένο από το στούντιό μου, 2 αλληλοσυμπληρούμενοι κύκλοι. Αυτή είναι η κληρονομιά μου, είπε η Ντόροθι. Καλύτερα από κασέτες σε μια ντουλάπα, έτσι μετατρέπουμε τον πόνο σας σε ελπίδα κάποιου άλλου.
η Βανέσα μου έδωσε μια κορνιζαρισμένη φωτογραφία. Τη φωτογραφία της κούνια του νεογέννητου, με το γραφικό χαρακτήρα της Ντόροθι στο πίσω μέρος, τα δίδυμα Σάλιβαν, 15 Μαρτίου 1992. Ο Θεός να τους βοηθήσει. Μας έκλεισε ραντεβού στο ιατρικό κέντρο στη Βίνσαντ για τις 20 Μαρτίου, είπε η Βανέσα. Θα δώσουν τα πλήρη αρχεία γέννησης των διδύμων μας. Θέλω να τα δούμε μαζί. Ο Μπεν έκανε τη δική του ανακοίνωση, με τη φωνή του να τρέμει. Η Έμα και εγώ δεχτήκαμε ένα τηλεφώνημα την περασμένη εβδομάδα. Πρακτορείο υιοθεσιών, υπάρχει ένα κοριτσάκι, 6 μηνών, διαθέσιμο τον Απρίλιο. Είπαμε ναι, ο Κόνορ πετάχτηκε πάνω. Θα αποκτήσω έναν ξάδερφο. Μπορώ να της διδάξω πώς να γίνει Σάλιβαν? Η Βανέσα τον αγκάλιασε. Τα καλύτερα μέρη, φιλαράκο, αργά το απόγευμα, το πάρτι τελείωνε, η Βανέσα και εγώ βγήκαμε στο μπαλκόνι, τα φώτα της Portland City από κάτω. Δροσερό βράδυ του Μαρτίου. Σταθήκαμε δίπλα-δίπλα, με τους ώμους να αγγίζουν. Χάσαμε 33 χρόνια, είπε η Βανέσα. Έχουμε τα υπόλοιπα, είπα. Κι αν δεν είναι αρκετά, τότε θα κάνουμε αυτό που έχουμε να μετράει. Ξεκινώντας από τώρα, σιωπή. Κοίταξα τις φωτογραφίες μωρού σήμερα, είπε η Βανέσα, αυτές που μας έδωσε η γιαγιά. Ήμασταν τόσο μικροσκοπικές, τόσο πανομοιότυπες, και απλά αποφάσισε ότι μία από εμάς είχε λιγότερη σημασία. Έκανε λάθος. Το ξέρω, αλλά συμμετείχα. Για χρόνια, την πίστευα. Δεν το ήξερες. Σε χειραγώγησε και σένα. Με συγχωρείς? Έκανα μια ειλικρινή παύση. Το δουλεύω. Ρώτα με ξανά σε ένα χρόνο, εκείνη έγνεψε. Δίκαιο, ο Κονόρ εμφανίστηκε στην πόρτα. Μαμά. Θεία Έμα, δίδυμο. Η γιαγιά Ντόροθι θέλει να κόψει την τούρτα. Μέσα, μαζευτήκαμε γύρω. Ο Κόνορ κρατούσε το μαχαίρι με τη βοήθεια και των δυο μας. 3, 2, 1. Έκοψε. Η τούρτα μοιράστηκε. Γέλια. Ο Κονόρ έβαλε γλάσο στη μύτη μου. Του ανταπέδωσα. Η Βανέσα συμμετείχε. Πλήρης πόλεμος με το γλάσο. Η Ντόροθι βιντεοσκοπούσε, φυσικά. Δεν σταμάτησε ποτέ. Η φωνή της, ήσυχη, αφηγείται στην κάμερα. Αυτό είναι που περίμενα 33 χρόνια για να δω. 2 αδελφές, 2 δίδυμες. Επιτέλους μαζί, επιτέλους ελεύθερες. Άξιζε κάθε μέρα αναμονής, κάθε κασέτα που κρατούσα, κάθε μυστικό που κρατούσα, γιατί αυτή η στιγμή, αυτή η αγάπη, αυτή η χαρά, αυτή η οικογένεια που χτίζουν, αυτό τα κάνει όλα να αξίζουν τον κόπο. Το κάδρο πάγωσε πάνω μας να γελάμε, καλυμμένοι με γλάσο. Σκέφτομαι αυτή τη στιγμή τώρα, η διαχωρισμένη οθόνη στο μυαλό μου. Αριστερή πλευρά. Ασπρόμαυρη φωτογραφία από τις 15 Μαρτίου 1992. 2 νεογέννητα μωρά σε μια καλαθούνα νοσοκομείου. Πανομοιότυπα μικροσκοπικά προσωπάκια. Ο γραφικός χαρακτήρας της Ντόροθι. Τα δίδυμα Σάλαβαν. Ο Θεός να τα βοηθήσει, δεξιά πλευρά. Έγχρωμη φωτογραφία από τις 15 Μαρτίου 2026. Η Βανέσα και εγώ στο πάρτι γενεθλίων μας. Τα ίδια πρόσωπα, 34 χρόνια μεγαλύτερα. Ο Κονόρ ανάμεσά μας. Και οι τρεις γελάμε, καλυμμένοι με γλάσο. Ο Μπεν και η Ντόροθι στο βάθος χαμογελούν. Η οικογένεια δεν είναι μόνο αυτή στην οποία γεννιέσαι. Είναι αυτή που επιλέγεις. Αυτή για την οποία παλεύεις. Αυτή που χτίζεις με βάση την αλήθεια. Όχι τα ψέματα, η Βανέσα και εγώ ήμασταν πάντα δίδυμοι. Ήμασταν πάντα αδερφές. Απλά έπρεπε να επιβιώσουμε 33 χρόνια που κάποιος προσπαθούσε να το διαγράψει αυτό. Αλλά η αλήθεια δεν μένει θαμμένη για πάντα. Ούτε και η αγάπη. Το όνομά μου είναι Έμα Κάλγουελ. Είμαι 34 ετών και επιτέλους ξέρω ποια είμαι.